Τζάμστερ, τι κάνεις, φλαράκι μου? Πώς είσαι, φιλαράκι? Καλώς όρισες. Έλα, κάτσουμε εμείς από μεριά δεξιά-αριστερά του κτλ. Κάτσε εσύ, κάτσε να πάρω και την αφήση. Λοιπόν, Τζάμστερ, έχω μάθει να πούμε στο θέμα κατευθείαν. Έχουμε μάθει ότι παίρνεις μέρος μαζί με. Σταματή, μην πειράζει τα μαλλιά του παιδιού. Όχι, άστα, τον πειράζει, άστο κανονικά. Εμείς δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε μάθει ότι παίρνεις μέρος στο. Αυτό θα δουλέψει μετά. Ότι παίρνεις μέρος στο Hip Hop Festival που θα γίνει το Σάββατο στο παλιό Οδείο στην Καβάλα. Ναι. Πώς έγινε αυτή η δουλειά? Αυτό έγινε με μια συνεργασία με τη Rock Management, η οποία μας βοήθησε και στην Υδρόγειο. Και θα συμμετέχουν τα συγκροτήματα η FFC, Ζωντανή Νεκρή, και εγώ. Και εσύ. Ωραία. Λοιπόν, θα ήθελα, επειδή είσαι πιο αρμόδιος, να πεις μερικά στοιχεία τεχνικά πότε θα γίνει, ξέρω εγώ όλα αυτά τα πράγματα. Θα γίνει το Σάββατο αυτό που μας έχει, 14 του μηνός, στο παλαιό Οδείο, εκεί πέρα στο μαγαζί. Θα γίνει και σαν εκδρομή, θα ξεκινήσει από εδώ το Σάββατο. Και πίστευα ότι θα πάει πολύ καλά. Υπάρχει και ένα ολόκληρο λεωφορείο που μπορεί να έρθει κόσμος, ένα ολόκληρο πούλμαν, που μπορεί να μεταφερθεί ο κόσμος από εδώ, από Θεσσαλονίκη, και να πάτε να δείτε σαν εκδρομή, ας πούμε, εκδρομούλα. Ένας που θα είναι μέσα στο πούλμαν, θα πάει τελείως κούτρα, γιατί θα του δώσουμε εμείς την ευκαιρία να πάει τελείως κούτρα. Κούτρα. Δηλαδή ένας εντελώς δωρεάν, και για εσάς στην Καβάλα 2 εισιτήρια, 2 από την Καβάλα, θα κερδίσετε 2 εισιτήρια κούτρα. Μπράβο. Okay. Ένα τραγούδι του Σπαντάου Μπάλα που λέγεται του Cut Along Story Short, το ξέρεις? Όχι, ειλικρινά. Λοιπόν, για να κόψουμε λίγο την ιστορία, θα μας δώσει ένα δείγμα από το τι μουσική έχεις, παρουσιάζεις κτλ. Θα ξαναπώ ένα κομμάτι, το Δάκρυ των Εφήβων, το οποίο είναι αφιερωμένο για 2 παιδιά που έχουν πεθάνει για τα ναρκωτικά. Και ελπίζω όλοι να λάβουν το μήνυμα, γιατί είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Πάρτε το μήνυμα με Τζάμστερ και επιστρέφουμε. Οκ, φύγαμε. Yo, 1998. Τελευταίο γεγονός. Βλέπεις βράδυ στις ειδήσεις για ναρκώτικα και AIDS που κανείς δεν βρήκε λύσεις. Νέους έφηβους κοιτάς να κουβαλάνε το σταυρό τους. Πένω ζήσαν με γονείς, βλέπουνε το χωρισμό τους. Βγαίνουν έξω με σκοπό να βρουν συμπόνια και αγάπη. Ξεκινώντας αθελά τους από εκείνο και το χάπι. Το απλό και δωρεάν που ύστερα γίνεται φθηνό. Κάνουν το μέλλον της ζωής τους ένα όνειρο θα μπω. Χάνονται μες στο εγώ τους για να βρουν λίγη αλήθεια. Διαλέγοντας ταξίδι στο LSD τα παραμύθια και στο ψέμα που προσφέρει η ηρωίνη. Δοκιμάζουνε χασίσι και ερωτεύονται εκείνη την πουτάνα που γυαλίζει, βλέποντας το φως του δρόμου. Με γκόμενο τον έμπορα στις γειτονιές του τρόμου, που μολύνοντας το αίμα τους κερδίζει το μισθό του, κρατώντας μακριά όμως τη σκόνη από το γιο του. Το δάκρυ των εφήβων, οι τύψεις μας σκουπίζουν, κάνοντας και τα δικά μου μάτια πάλι να δακρύζουν. Δε φαντάστηκες ποτέ ότι είναι 10χρονο παιδάκι θα τα χρήσεις απ' τα 7 του και σπουδαίο βαποράκι. Ότι θα μοίραζε το μαύρο σαν τα φλάρις για τα πάρτι, ξαφανίζοντας σε κλάσματα αδέρφια τα από το χάρτη της σκύλας της ζωής. Πολλοί πέφτουν θύματά της, κι αυτή τη μέρα που γεννήθηκε έγινε λευκός αντάρτης. Χαραγμένος απ' τον πόνο, κοιτάζε τον εαυτό του και βλέπε έναν υδρότα να κυλάει στο πρόσωπό του. Το χλωμό και γερασμένο που του έκτιζε ο χάρος, σκοτώνοντας τα αδέρφια του απόκτησε το βάρος της ευθύνης που παντού τον κυνηγάει. Με μια σύριγγα κρυμμένη, μαύρες φλέβες να τρυπάει και να σβήνει την οθόνη της ζωής του. Το τηλέκοντρο που είχαν οι γονείς του, και τσιθάβοντας του νέου την ελπίδα. Σφίγγω πάλι τη γροθιά μου για σακί στο δρόμο είδα. Το δάκρυ των εφήβων, οι τύψεις μας σκουπίζουν, κάνοντας και τα δικά μου μάτια πάλι να δακρύζουν. Γονάτισε στο πάτωμα, τρυπήθηκε μοιραία. Τη στιγμή που τον κοιτούσα και του έκανα παρέα, γέλασε με την καρδιά του, ο μισός ήταν στον τάφο. Κι άφησε εμένα μόνο και αδύναμο να γράφω τη συνέχεια της ιστορίας που τον βρήκαν στην πλατεία. Με το στόμα θυμωμένο, δίχως πια να λέει αστεία, να κοιτάζει τις αυγές στο πρώτο φως, χωρίς να βλέπει. Γιατί ήτανε νεκρός, αυτά λοιπόν φέρνουνε δάκρυα στα μάτια μου μπροστά. Και νομίζω η καρδιά μου ένα κέρι σ' αυτούς χρωστά. Στο Μάριο και στη Θάλια που στα άσπρα έχουν ντυθεί, ενώ τα καθάρματα όλα τύψεις έχουν χρεωθεί. Γλεντώντας τη ζωή τους με τα φράγκα απ' τη σκόνη, οκτωδίνονα με πόδια και δουλειά που θα θολώνει. Κλείνοντας με το απόσπασμα μιας φράσης, στην υγειά σου πατέρα πίνω για να με ξεχάσεις. Την υγειά σου πατέρα πίνω για να με ξεχάσεις.
δάκρυ των εφηβών. Οι τύψεις μας σκουπίζουν, κάνοντας και τα δικά μου μάτια πάλι να δακρύζουν. Το δάκρυ των εφηβών. Οι τύψεις μας σκουπίζουν, κάνοντας και τα δικά μου μάτια πάλι να δακρύζουν. Χαρισμένος σε όλους αυτούς που έχουν φύγει από αυτόν τον κόσμο, σε όλους τους έφηβους, στο Μάριο και στη Θάλια, αναπαυθείτε εν ειρήνη. Ραντεβού στον άλλο κόσμο.